Είσαι φωτογράφος και άκουσες ότι πλέον στο DaVinci Resolve μπορείς να επεξεργαστείς φωτογραφίες. Ίσως μάλιστα σκέφτεσαι ότι μπορεί να είναι μια εναλλακτική λύση απέναντι στο Lightroom. Αν όμως το άνοιξες και είδες σελίδες, nodes, curves, scopes, color wheels, RAW ρυθμίσεις και ένα περιβάλλον που φαίνεται φτιαγμένο για βίντεο και κινηματογραφικές παραγωγές, είναι πολύ λογικό να τρομοκρατήθηκες. Αν λοιπόν είσαι φωτογράφος και μέχρι σήμερα δεν έχεις δουλέψει ποτέ με το DaVinci Resolve, αυτό το βίντεο είναι για εσένα. Θα δούμε ολόκληρο το workflow, από την αρχή μέχρι το τέλος, από την εισαγωγή των φωτογραφιών, την βασική οργάνωση και την επεξεργασία RAW αρχείων, μέχρι τη χρωματική διόρθωση, τη δημιουργική επεξεργασία, τις AI λειτουργίες του Resolve και φυσικά το τελικό export. Και μην σε τρομάζει το περιβάλλον του Resolve. Δεν χρειάζεται να μάθεις τα πάντα από την πρώτη μέρα. Θα σου δείξω μόνο τα εργαλεία που χρειάζεσαι πραγματικά για να ξεκινήσεις να δουλεύεις με φωτογραφίες και πώς μπορείς να επεξεργαστείς φωτογραφίες γρήγορα χρησιμοποιώντας τα ίδια εργαλεία χρωματικής διόρθωσης που χρησιμοποιούνται στο Hollywood. Σε αυτό το βίντεο χρησιμοποιώ την Studio έκδοση του DaVinci Resolve, αλλά αν δεν την έχεις δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορείς να κατεβάσεις τη δωρεάν έκδοση και να ξεκινήσεις αμέσως. Δεν είναι trial, δεν έχει χρονικό περιορισμό και για επεξεργασία φωτογραφίας είναι ήδη παραπάνω από ικανή. Η Studio έκδοση ξεκλειδώνει κάποιες πιο προχωρημένες λειτουργίες όπως ορισμένα AI εργαλεία και δυνατότητες για noise reduction. Αν όμως χρησιμοποιήσω κάτι που είναι διαθέσιμο μόνο στη Studio έκδοση, θα βάλω ξεκάθαρη ένδειξη στην οθόνη. Οπότε κατεβάστε τη δωρεάν έκδοση του Resolve και ξεκινάμε. Και με το που ανοίξουμε για πρώτη φορά το Resolve θα βρεθούμε μπροστά σε αυτή την οθόνη που μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο project. Και στην αριστερή πλευρά είναι τα libraries και μπορείς να έχεις όσα libraries θες σε εσωτερικούς ή εξωτερικούς δίσκους και κάθε library μπορεί να έχει πολλαπλά projects. Είναι ένας τρόπος βασικά για να οργανώσεις καλύτερα τα projects σου σε ομάδες. Εδώ σε συγκεκριμένη περίπτωση έχω ένα library tutorial που δεν έχει κανένα project μέσα και θα δημιουργήσουμε ένα νέο project κάνοντας κλικ είτε εδώ είτε εδώ κάτω. Οπότε new project και θα το ονομάσω photo editing και create. Και θα βρεθώ μέσα στο περιβάλλον του Resolve. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Cut module. Το Resolve είναι χωρισμένο σε πολλά διαφορετικά modules και ξεκινάμε από το Media, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει για αυτό το συγκεκριμένο βίντεο που θα δούμε πώς επεξεργαζόμαστε φωτογραφίες. Το Photos, που είναι το κυρίως module που θα δούμε σε αυτό το βίντεο. Το Cut, που βρισκόμαστε τώρα και δεν θα το δούμε σε αυτό το βίντεο. Edit, επίσης δεν θα το δούμε. Fusion, θα του ρίξουμε μια γρήγορη ματιά. Το Color, που θα το δούμε σε αυτό το βίντεο και θα κάνουμε αρκετή επεξεργασία εδώ μέσα. Το Fairlight, που είναι για ήχο και δεν θα το δούμε. Και τέλος το Deliver, που θα κάνουμε στο τέλος του βίντεο το Export των φωτογραφιών. Οπότε, πάμε στο Photos. Και αυτό εδώ είναι το interface του Photos. Αριστερά είναι τα clips και θα χρειαστεί να κάνουμε import τις φωτογραφίες και έχει πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να το κάνεις από το μενού, import, media, μπορείς να το κάνεις με δεξί κλικ, import, media ή από εδώ πάνω, import, media ή import from photos ή import media folder κλπ. Και πριν κάνεις εισαγωγή, μπορείς επίσης να δημιουργήσεις bins. Το bin είναι βασικά ένας virtual φάκελος που σε βοηθάει να οργανώσεις καλύτερα τα αρχεία σου. Οπότε δημιούργησα ένα bin, θα το ονομάσω Photos και θα μπω μέσα και θα κάνω import από εδώ. Import media folder και στο desktop έχω ήδη ένα φάκελο με αρκετές φωτογραφίες μέσα. Όλα είναι RAW files, κυρίως από Sony και θα κάνω import. Και μπορείς να κάνεις navigate στα bins απλά πηγαίνοντας πίσω από εδώ. Οπότε έχω ένα Photos bin και το Resolve δημιούργησε ένα ακόμη bin και το ονόμασε με το όνομα του φακέλου Build Selected Photos και μέσα εδώ είναι όλες οι φωτογραφίες. Τις φωτογραφίες μπορείς να δεις απλά κάνοντας κλικ ή μπορείς να κάνεις κλικ και με τα βελάκια αριστερά-δεξιά να πας στην επόμενη φωτογραφία και να τις δεις έτσι. Τις φωτογραφίες επίσης παρήχε η Ελένη για τη δημιουργία αυτού του βίντεο. Δεν τις παρήχε, βασικά τις έκλεψα. Αλλά ναι, την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τις οργανώσουμε σε albums. Για να δημιουργήσεις ένα νέο album, μπορείς να επιλέξεις όποιες φωτογραφίες θες, με Shift παράδειγμα, και να κάνω δεξί κλικ
Create new photo album using selected clips. Θα ονομάσω Μαρία και θα βάλει όλες τις φωτογραφίες που είναι στο album εδώ κάτω και το ίδιο το album βρίσκεται εδώ πέρα και θα δημιουργήσω ακόμη ένα album επιλέγοντας αυτές εδώ τις φωτογραφίες και Create new album using selected clips. Debbie και μπορώ να επιλέξω σε ποιο album βρίσκομαι από εδώ πάνω. Debbie και Μαρία, τα δύο albums που δημιούργησα. Και πριν προχωρήσουμε στο να επιλέξουμε φωτογραφίες, θέλω να μιλήσω λίγο για το νέο feature του DaVinci Resolve 21, το IntelliSearch, το οποίο μας βοηθάει να βρούμε φωτογραφίες βάσει περιγραφής και είναι πάρα πολύ χρήσιμο όταν έχεις πάρα πολλές φωτογραφίες και θες να βρεις συγκεκριμένα πράγματα γρήγορα και να τα βάλεις σε albums. Για να μπορείς να χρησιμοποιήσεις το IntelliSearch θα πρέπει να κατεβάσεις πρώτα τα μοντέλα και αν δεν τα έχεις κατεβάσει μπορείς να πας στο DaVinci Resolve, Extras Download Manager και να κατεβάσεις όλα τα μοντέλα που βρίσκονται εδώ πέρα. Κατεβάσεις το IntelliSearch Better που δεν το έχω κατεβάσει. Και αφού κατέβασα το IntelliSearch μοντέλο, το επόμενο βήμα είναι να πω το DaVinci Resolve να κάνει ανάλυση τις φωτογραφίες που έχω ήδη εισάγει και για να το κάνω αυτό θα πάω εδώ, θα κάνω κλικ και θα ενεργοποιήσω το Analyze for IntelliSearch και Analyze. Και στις φωτογραφίες είναι πάρα πολύ γρήγορο, δηλαδή θα κάνει μερικά δευτερόλεπτα. Και βλέπουμε ότι έχει βάλει ένα εικονίδιο εδώ πέρα που σημαίνει ότι έχει αναλύσει τη συγκεκριμένη φωτογραφία με IntelliSearch και ξέρει τι δείχνει αυτή η φωτογραφία. Και για να βρω κάτι με IntelliSearch θα πάω στο Search και θα δώσω μια περιγραφή εδώ πέρα, παράδειγμα C, θα πατήσω Enter και θα μου βρει μόνο τις φωτογραφίες που έχουν θάλασσα. Και αν θέλω μπορώ να πάρω τη φωτογραφία και να τη βάλω κάτω στο album. Έτσι μπορείς να βρεις πολύ γρήγορα φωτογραφίες περιγράφοντας απλά το περιεχόμενο που ψάχνεις και το DaVinci θα τις φιλτράρει ώστε να μπορείς να τις βάλεις γρήγορα σε ένα album. Τώρα, αφού έχουμε ήδη δημιουργήσει τα album, το επόμενο βήμα στο workflow ενός φωτογράφου είναι να επιλέξει ποιες φωτογραφίες είναι καλές και ποιες όχι. Και αυτό μπορείς να το κάνεις με αυτές εδώ τις επιλογές, οι οποίες είναι Good Take και Rejected και έχουν και shortcuts. Το Good Take είναι το S. Παραδείγμα, να πατήσω S σε αυτή τη φωτογραφία θα βάλει μια καρδιά. Και το rejected είναι το X. Οπότε αν θέλω να κάνω reject μια φωτογραφία, θα κάνω X. S, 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 S. Σου βάλουμε X, S. Επίσης μπορούμε να βάλουμε star ratings από 1 έως 5 αστέρια, είτε κάνοντας κλικ εδώ πέρα, είτε πάλι πηγαίνοντας πάνω από κάθε φωτογραφία και πατώντας έναν αριθμό από το 1 έως το 5. Παράδειγμα 3, 4, 5, 5, 5 κλπ. Όπως και να βάλεις ένα χρώμα σε ένα group φωτογραφιών και θα κάνω select 2 εδώ πατώντας shift και θα βάλω pink ας πούμε. Θα βάλει ένα κύκλο pink. Τώρα πώς μπορείς να τις φιλτράρεις. Τα φιλτραρίσματα γίνονται σε αυτήν εδώ την περιοχή του Resolve που λέει filters και μπορώ να επιλέξω παράδειγμα τα good takes κάνοντας κλικ στην καρδιά ή δεξί κλικ και μπορώ να επιλέξω τα rejected. Αν παράδειγμα κάνω κλικ στο rejected, αυτό που θα κάνει είναι θα μας δείξει και τα good takes και τα rejected, οπότε μπορείς να απενεργοποιήσεις το good takes και να δεις μόνο τα rejected αν θες. Απενεργοποιείς το φίλτρο απλά κάνοντας κλικ πάνω του. Το ίδιο μπορείς να κάνεις με το star rating, να κάνεις κλικ στο αστέρι ή δεξί κλικ και να του πεις equals to 5 αστέρια ή αν είναι πάνω από 5 αστέρια ή κάτω από 5 αστέρια. Ή για το χρώμα μπορείς να πας εδώ, δεξί κλικ και να του πεις δείξε μου μόνο τις φωτογραφίες που έχω μαρκάρει με pink. Σου βγάλει μόνο αυτές. Αν έχεις πολλαπλά φίλτρα επιλεγμένα μπορείς να τα απενεργοποιήσεις γρήγορα κλείνοντας αυτό το toggle ή ανοίγοντάς το. Ωραία, θα απενεργοποιήσω τα φίλτρα και έτσι μπορείς να επιλέξεις εύκολα και γρήγορα ποιες φωτογραφίες σε ενδιαφέρουν για να κάνεις την επεξεργασία. Επίσης θα έχεις παρατηρήσει αυτή τη δεξιά πλευρά του Resolve που δείχνει κάποιες παραμέτρους και τα scopes εδώ πάνω και κάτι ακόμα που μπορείς να κάνεις με τις φωτογραφίες είναι να πας στο File και εδώ θα σου δείξει περισσότερες πληροφορίες όπως το White Balance, το Format, την ανάλυση, το Color Space κλπ. Πότε δημιουργήθηκε η φωτογραφία, αν την έχεις ταγκάρει, την κάμερα που αυτή τη στιγμή δεν έχει data, αλλά μπορείς να γράψεις και comments εδώ αν θες ή να χρησιμοποιήσεις keywords. Παράδειγμα μπορώ να δημιουργήσω ένα keyword chart και εδώ να βάλω το ίδιο keyword chart και μετά στα φίλτρα δεξί κλικ να ενεργοποιήσω το chart και θα μου δείξει μόνο τις φωτογραφίες που έχω ταγκάρει ο ίδιος με το chart keyword. Ένας ακόμη τρόπος να οργανώσεις φωτογραφίες.
Τώρα θα ξεκινήσουμε να επεξεργαζόμαστε τις φωτογραφίες μέσα στο Photo Module και θα ακολουθήσουμε συγκεκριμένο workflow. Μπορείς να κάνεις ολόκληρη την επεξεργασία μέσα εδώ, χωρίς να φύγεις ποτέ από το Photo Module, αλλά αν χρειαστείς περισσότερο control στο χρώμα, μπορείς να πας στο Color Module και να συνεχίσεις εκεί, ακόμη και να χρησιμοποιήσεις το Fusion. Σε αυτό το στάδιο θα κάνουμε κάποια επεξεργασία αποκλειστικά μέσα στο Photo Module. Και μπορείς, αν θες, να κλείσεις το Media Pool. Από εδώ μπορείς και ανοιγοκλίνεις πράγματα, το Photo Album, ας πούμε, τα Effects ή το Media Pool, και στη δεξιά μεριά έχει επίσης το Inspector, μπορείς να το κλείσεις, το Capture, Metadata κλπ. Το πρώτο πράγμα που κάνεις σε μια φωτογραφία είναι να πας στο RAW και να βάλεις τις βασικές ρυθμίσεις του RAW εδώ πέρα, αν χρειάζεται. Επίσης, θα θες να δεις τι κάνεις, όχι μόνο στη φωτογραφία την ίδια, αλλά και στα scopes. Και εδώ το DaVinci Resolve σου δίνει αρκετές επιλογές. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το histogram, αλλά μπορούμε επίσης από εδώ να επιλέξουμε parade, waveform, vector scope, ακόμη και το CIE chromaticity chart. Θα το αφήσω ίσως το histogram, που είναι ίσως κάτι που έχουμε συνηθίσει σαν φωτογράφοι, και στις ρυθμίσεις του RAW, τη Sony, μπορώ να αλλάξω παράδειγμα τη θερμοκρασία, ψυχρό θερμό, το tint, green, magenta tint, εδώ, exposure, έτσι, και μπορώ να βλέπω τα scopes εδώ πέρα όσο φτιάχνω το exposure, το sharpness που προσωπικά το αφήνω 0, και αν θέλουμε να κάνουμε reset μία παράμετρο μπορούμε να κάνουμε double click πάνω της και θα την φέρει στο 0, οπότε θα φτιάξω λίγο το white balance. Exposure νομίζω εκεί είναι κάπου εντάξει, sharpness 0, noise reduction αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε εδώ ή μπορούμε να κάνουμε στο color page, θα σας δείξω πιο μετά. Τα highlights νομίζω θα τα χαμηλώσω λίγο. Shadows, για την ώρα θα φέρω λίγο παραπάνω τα shadows. Color boost, saturation και lift. Κάνει lift όλη τη φωτογραφία, ανεβάζει δηλαδή τη φωτεινότητα όλης της φωτογραφίας. Τα mid-tones, μπορείς να αλλάξεις τα mid-tones εδώ πέρα. Και το gain, μπορείς να αλλάξεις το gain, όπως και να αλλάξεις το contrast. Αυτά μπορούμε να κάνουμε και στο color page. Για την ώρα θα αφήσω αυτές τις ρυθμίσεις εδώ πέρα και αφού τελειώσεις με αυτές τις ρυθμίσεις, το επόμενο βήμα είναι να πας στο photo, το οποίο έχει κάποιες παραπάνω επιλογές σε σχέση με το RAW, αλλά πριν να ακουμπήσουμε αυτές, μπορούμε να δούμε πώς θα κάνουμε crop τη φωτογραφία. Και για να κάνεις crop, θα κάνεις κλικ εδώ, σε αυτό το εικονίδιο, και θα πας στο crop, που είναι η δεύτερη επιλογή, και μπορείς πολύ απλά να αλλάξεις το crop, αλλά το aspect ratio είναι αυτή τη στιγμή λοκαρισμένο. Και για να το ξελοκάρεις, μπορείς να πας είτε εδώ και να επιλέξεις ένα διαφορετικό aspect ratio, παράδειγμα 2:3, ή μπορείς να το κάνεις unlock τελείως και έχεις ελευθερία κινήσεων στο πώς θες να κάνεις crop. Όταν τελειώσει, απλά πατάς Enter και θα κάνει crop τη φωτογραφία. Τώρα στο Photo Tab, μέσα στο Photo Module, έχεις πολλές παραπάνω επιλογές. Μπορείς να κάνεις zoom αν θες, από εδώ, ή double click ξανά για να την πάει πίσω. Μπορείς να κάνεις rotate, αλλά μπορείς να κάνεις rotate μέσα και από το crop. Οπότε αν πάω πίσω, μπορώ να κάνω rotate απευθείας από εδώ, και αυτός ο κύκλος, αν τον κάνω extend προς τα έξω, έχω πιο πολύ έλεγχο στο πώς θα κάνω rotate. Δηλαδή μπορώ να το πάω πολύ και να κάνω ακριβείς κινήσεις στο rotation. Αλλά αυτή η φωτογραφία δεν χρειάζεται rotate, οπότε απλά θα κάνω escape, μπορώ να κάνω το rotate, reset από αυτό το εικονίδιο. Αυτό το εικονίδιο είναι εναλλακτικός τρόπος να φέρεις το slider ή την παράμετρο πίσω στην default τιμή. Και εδώ πέρα είναι οι παραμέτρους που έχουμε κάνει στο cropping. Εμείς τις κάναμε μέσω του εργαλείου, αλλά τους δείχνει και εδώ πέρα. Τα source looks είναι κάποια presets color grades για φωτογραφία. Μπορείς να τα δεις κάνοντας κλικ εδώ, black and white. Παίρνει λίγο χρόνο. Bright, dramatic, gold κλπ. Εγώ θα τα αφήσω απλά στο default
Και τώρα στο Adjustments μπορείς να κάνεις παραπάνω χρωματική επεξεργασία αν θες. Παράδειγμα, να αλλάξεις πάλι τη θερμοκρασία ή το tint, το lift gamma gain, το contrast, το pivot για να αλλάξεις το pivot του contrast, τα mid-tone details, shadows, highlights, saturation και hue. Αλλά δεν θα πειράξω τις ρυθμίσεις αυτή τη στιγμή και θα μιλήσω λίγο για το effects. Στο effects μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη βιβλιοθήκη effects του DaVinci Resolve και μερικά από τα effects του DaVinci Resolve είναι πανίσχυρα και κάποια θα κάνουν πολύ καλή δουλειά πάνω σε φωτογραφία. Οπότε αυτό που θέλω να κάνω εδώ είναι να κάνω λίγο refine το πρόσωπο και μπορείς να έχεις πρόσβαση στα effects κάνοντας κλικ εδώ και που έχει μια λίστα με τα effects και από ό,τι βλέπετε είναι πάρα πολλά. Και όταν πάω πάνω από κάποιο effect βλέπετε ότι δείχνει το τι κάνει. Αυτά εδώ τα συγκεκριμένα είναι τα blur, box blur, cinefocus κλπ. Και αυτό που θα κάνω είναι θα κάνω search και θα ψάξω ένα συγκεκριμένο effect, το blemish removal, και θα κάνω drag and drop. Και βλέπετε το πρόσωπο εδώ, αν το κάνω off, on, βλέπετε τη διαφορά. Και μπορώ να αλλάξω το strength από εδώ. Και να το φέρω εκεί που θέλω. Και θα χρησιμοποιήσω ακόμη ένα effect που λέγεται face refinement. Το κάνω επίσης drag and drop. Το οποίο θα με βοηθήσει να κάνω περισσότερη επεξεργασία πάνω στο πρόσωπο. Και αυτό έχει πάρα πολλές παραμέτρους. Παράδειγμα, έχει ξεχωριστές παραμέτρους για το δέρμα, ή τα μάτια, ή τα χείλη, ή τα δόντια κλπ. Οπότε μπορώ να ξεκινήσω σιγά σιγά την επεξεργασία πηγαίνοντας από πάνω προς τα κάτω. Και πριν μπορέσω να αλλάξω κάτι, θα πρέπει να κάνω detect faces για να αναγνωρίσει το Resolve τα πρόσωπα. Και στη συνέχεια θα κλείσω το overlay για να μην βλέπω αυτές τις γραμμές το που είναι το πρόσωπο. Και πάμε από πάνω προς τα κάτω. Το Show Mask θα μας δείξει τη μάσκα του προσώπου και αν θέλω μπορώ να αλλάξω τη μάσκα, τις ρυθμίσεις εδώ πέρα. Αλλά δεν θα ασχοληθώ με αυτό τώρα. Θα πάω απευθείας στο Skin Texture και θα το αλλάξω. Και βλέπουμε ότι κάνει το δέρμα πολύ πιο ομαλό, απλά αλλάζοντας αυτόν το slider. Και έχω επίσης control για το scale. Εδώ μπορώ να κάνω grade το δέρμα, παράδειγμα να αλλάξω το contrast ή τα mid-tones, ή να κάνω color boost ή το tint, ή να κάνω desaturate τις σκιές, ή ακόμη και να αφαιρέσω τη γυαλάδα πάνω από το δέρμα. Και το βλέπετε εδώ πέρα, πόσο πιο ομαλό φαίνεται. Θα αφήσω λίγο εδώ πέρα. Θα το αλλάξω πολύ. Το επόμενο είναι μπορείς να κάνεις relight είτε την αριστερή είτε τη δεξιά πλευρά. Και μετά θα πάω στα μάτια και θα ανοίξω λίγο τα μάτια με το brightening. Όπως και θα αλλάξω το sharpening. Και στα χείλη μπορώ να κάνω πάρα πολλά πράγματα, να αλλάξω το saturation, το gamma και διάφορα άλλα πράγματα. Saturation. Ή στα δόντια μπορώ να αλλάξω το gamma αν θέλω. Ή το blue gain. Και να φέρω ακριβώς εκεί που θέλω. Και για να κάνω reframe τη φωτογραφία, γιατί βλέπετε ότι κάνω συνέχεια zoom in, zoom out, πατάω απλά το Z και κάνει reframe τη φωτογραφία. Και βλέπετε ότι με πολύ λίγες κινήσεις και χρησιμοποιώντας πολύ απλά εργαλεία μέσα στο Resolve, αποκλειστικά μέσα στο Photo Page, μπορείς να φτιάξεις μια φωτογραφία από την αρχή μέχρι το τέλος. Τώρα, μπορεί να θέλεις να βάλεις επιπλέον effects, μπορείς να συνεχίσεις. Παράδειγμα, μπορώ να κάνω vignetting από εδώ. Drag and drop. Και φτιάξω το vignetting όπως θέλω. Ή αν πάω στο advanced, μπορώ να αλλάξω και το center. Και σε αυτό το στάδιο μπορείς να πεις τελείωσα, αυτή ήταν η επεξεργασία που θέλω να κάνω, χωρίς να κάνεις τίποτα άλλο και να την κάνεις export αν θες, χρησιμοποιώντας τη λειτουργία Quick Export που βρίσκεται εδώ πάνω. Και μπορείς να επιλέξεις από εδώ το format, PNG, HEIC, TIFF ή JPEG και τις παραμέτρους του κάθε format εδώ πέρα και να κάνεις export όπου θες. Πάμε να φτιάξουμε άλλη μια φωτογραφία σε διαφορετικό άλμπουμ και θα ξεκινήσω πάλι από την αρχή, από τις ρυθμίσεις RAW και θα την κάνω πιο γρήγορα αυτή τη φορά για να δείτε πώς δουλεύει πραγματικά ένας φωτογράφος σε ένα μεγάλο άλμπουμ. Παράδειγμα τη θερμοκρασία
exposure, shadows ίσως, highlights θα τα φέρω λίγο πίσω για το φόντο, ξανά το exposure, ok, θα κροπάρω, ξεκλειδώσω εδώ το aspect, θα κάνω crop και θα πάω στα φίλτρα και θα βάλω το blemish removal και στη συνέχεια το face refinement όπως πριν, detect faces, show overlay, disabled, θα αλλάξω λίγο το strength, θα αλλάξω ίσως τα mid-tones, να φωτίσω λίγο το πρόσωπο, τα μάτια, λίγο το sharpening, brightening, χείλη, το saturation στα χείλη, teeth, θα αλλάξω λίγο teeth. Και μπορώ να πάω πίσω στο photo και να παίξω ακόμη λίγο με το lift gamma gain. Και να έχω ένα πρώτο color grade. Και έτσι σε πολύ λίγο χρόνο μπορώ να φτιάξω μία φωτογραφία χωρίς να φύγω καθόλου από το photo page του Resolve. Πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Θα επιλέξω κάποιες φωτογραφίες από εδώ και θα δημιουργήσω ένα νέο album. Και θα πάω στην πρώτη φωτογραφία και θα κάνω την ίδια διαδικασία. Θα ξεκινήσω αυτή τη φορά με το crop. Θα κροπάρω. Και στις raw ρυθμίσεις απλά θα ανοίξω λίγο το exposure. Και θα πάω στα effects. Και θα πάω στο face refinement. Και το χρησιμοποιήσω μόνο για να ανοίξω τα μάτια. Και detect faces και απλά θα χρησιμοποιήσω το brightening και το highlight. Ok. Θα πάω λίγο πίσω στο photo και θα αλλάξω το gamma και το lift και θα επαναφέρω το highlights πάνω εδώ. Και ένα φίλτρο που θέλω να σας δείξω για αυτό το παράδειγμα είναι το Film Look Creator, το οποίο μπορεί να κάνει τη φωτογραφία να φαίνεται σαν να τραβήχτηκε με film και είναι πανίσχυρο effect. Και εδώ είναι οι παραμέτροι του. Μπορούμε να αλλάξουμε τα film presets από εδώ πάνω και έχει διαφορετικά στυλ όπως Bleach Bypass, Cinematic, Aurora κλπ. Όπως και να αλλάξουμε τις παραμέτρους μία-μία, το exposure του film, τα highlights, και αυτή η παραμέτρη είναι, δηλαδή αλλάζεις το exposure και συμπεριφέρεται όπως το exposure του film. Είναι πολύ διαφορετικός τρόπος να επεξεργαστείς μια φωτογραφία. Έχει split toning, αν θες να κάνεις split toning, strong και να αλλάξεις το hue angle, ας πούμε, από εδώ και το amount. Μπορείς να κάνεις vignetting απευθείας από εδώ. Το βλέπουμε κάτω-κάτω. Επίσης το συγκεκριμένο effect προσθέτει grain. Το συγκεκριμένο preset μπορείς να το απενεργοποιήσεις από εδώ ή να αλλάξεις τι είδους grain θες από εδώ. Και έτσι πολύ γρήγορα, χρησιμοποιώντας το Film Look Creator, μπορείς να φτιάξεις πολλά διαφορετικά στυλ που εξομοιώνουν film πολύ γρήγορα, χωρίς να φύγεις καθόλου από το photo module. Φοβερά εργαλεία πραγματικά. Τώρα πάμε πίσω σε μία άλλη φωτογραφία και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε επεξεργασία στο color page. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι έχω ξεκινήσει και έχω κάνει τη βασική επεξεργασία εδώ πέρα. Θα φτιάξω το exposure, θα κάνω το crop, ωραία. Και μπορώ αυτή τη στιγμή να πάω στο color page και να κάνω επιπλέον επεξεργασία εδώ. Και για κάποιον καινούριο στο DaVinci Resolve, ίσως σας τρομάξει το interface του color page με τα nodes, τα effects κλπ. Αλλά είναι πραγματικά απλό αν το συνηθίσεις. Έχει όμως πάρα πολλά εργαλεία για χρωματική επεξεργασία και θα σας δείξω τα πιο βασικά από αυτά. Καταρχήν, θα πάμε τα εικονίδια από αριστερά προς τα δεξιά. Το πρώτο είναι το RAW και εδώ θα δείτε πάλι θερμοκρασία, tint, exposure. Αυτά είναι τα ίδια settings που έχει το RAW εδώ πέρα. Οπότε και στο color page έχετε πρόσβαση σε αυτά. Μπορείτε να αλλάξετε δηλαδή αν θέλετε το exposure χωρίς να πάτε πίσω στο photo page και να το κάνετε από εδώ. Μετά τα color wheels είναι τα primary adjustments. Έχουμε δει κάποιες ρυθμίσεις τους επίσης στο photo page όπως το lift, gamma, gain. Από εδώ όμως έχεις περισσότερο έλεγχο. Για παράδειγμα μπορείς να αλλάξεις το gamma είτε μετακινώντας τον τροχό και να αλλάξεις το tint του gamma και reset μπορείς να κάνεις από εδώ, είτε μπορείς να αλλάξεις συγκεκριμένο χρώμα, red, green, blue και white, ή μπορεί να αλλάξεις το exposure του gamma από τον exposure slider.
Οπότε σε αυτή τη φωτογραφία θα ίσως ανοίξω λίγο το exposure του gamma, δεν θέλω να αλλάξω το offset. Επίσης τη θερμοκρασία μπορείς να αλλάξεις από εδώ, όπως και είναι το ίδιο πράγμα με το να πας στο φώτο και να αλλάξεις τη θερμοκρασία σε αυτό το σημείο. Παράδειγμα, αν τη βάλω 550 και πάω πίσω στο color, η διατιμή θα είναι εδώ πέρα. Να αφήσω 0. Εδώ επίσης έχεις έλεγχο στο contrast, στο tint, στο pivot του contrast, στο mid detail που είναι micro contrast βασικά. Δηλαδή θα το δούμε ίσως εδώ. Αυτό κάνει το mid detail. Και εδώ κάτω color boost, shadows, highlights, saturation. Αν θέλουμε να αλλάξουμε saturation μπορείς να τα αλλάξεις από εδώ. Hue και luminance mix. Αν θες να αλλάξεις το saturation μπορείς να τα αλλάξεις από εδώ. Επίσης αντί να χρησιμοποιήσεις τα color wheels μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα color bars και να αλλάξεις απευθείας στο gain το κόκκινο. Το κάνω πίσω. Ή να αφαιρέσεις λίγο πράσινο. Μπορείς να κάνεις διαφορετικού είδους μίξη χρωμάτων από τα color bars με ίσως περισσότερη ακρίβεια σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Στο gamma κλπ. Μετά έχεις τα lock wheels που δεν θα μιλήσω πολύ παραπάνω. Έχω ολόκληρο βίντεο για τα lock wheels, αν θες μπορείς να το δεις. Όπως έχεις και τα HDR wheels, το ίδιο βίντεο. Εξηγώ επίσης και τα HDR wheels, πώς δουλεύουν, έχει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν νομίζω ότι θα τα εξηγήσω ξανά σε αυτό το βίντεο, απλά πηγαίνετε δείτε το βίντεο που έχω φτιάξει. Στη συνέχεια έχεις το RGB Mixer που είναι πάλι διαφορετικός τρόπος για να μιξάρεις χρώματα και εδώ βλέπουμε το red κανάλι, το green κανάλι και το blue κανάλι. Παράδειγμα μπορώ να προσθέσω πράσινο ή να αφαιρέσω πράσινο και βλέπουμε πώς συμπεριφέρεται αν αφαιρέσει το πράσινο από το μπλε κανάλι για παράδειγμα. Που μπορείς να δημιουργήσεις εύκολα styles αν θες. Απλά χρησιμοποιώντας το Color Mixer και παίζοντας με τις ρυθμίσεις εδώ πέρα. Το Color Mixer είναι επίσης πολύ ισχυρό για να δουλεύεις black and white φωτογραφίες. Πατάς το monochrome εδώ πέρα και μπορείς να μιξάρεις τα κανάλια ξεχωριστά. Οπότε μπορείς να φτιάξεις το στυλ της φωτογραφίας από εδώ. Και να είστε σίγουροι ότι το Preserve Luminance είναι ενεργοποιημένο για να μην αλλάζει τη φωτεινότητα όσο τροποποιείτε τα κανάλια. Και έτσι μπορείς να φτιάξεις εύκολα και γρήγορα ασπρόμαυρες φωτογραφίες. Αν θες να κάνεις reset μια φωτογραφία στην αρχική της κατάσταση, μπορείς να το κάνεις από εδώ. Reset photo, reset all photo effects, μόνο τα effects δηλαδή. Reset τα camera raw, μόνο το camera raw. Ή remove and reset all. Και θα φέρει πίσω όλες τις default ρυθμίσεις. Ωραία, ας χρησιμοποιήσουμε μια άλλη φωτογραφία για το επόμενο παράδειγμα. Και μιλήσαμε για το RGB Mixer. Στο Motion Effects μπορείς να κάνεις denoise. Η συγκεκριμένη φωτογραφία δεν έχει ιδιαίτερο θόρυβο. Αλλά μπορείς να κάνεις denoise από εδώ. Χρησιμοποιείς το Spatial Noise Reduction και μπορείς να επιλέξεις από εδώ τον αλγόριθμο. Έχει 3 διαφορετικούς αλγόριθμους και το AI Ultra NR που είναι το πιο νέο. Κάνεις Analyze και θα σου βρει μόνο του το θόρυβο και θα κάνει αποθορυβοποίηση. Αυτός είναι ένας γρήγορος τρόπος ή μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα υπόλοιπα modes, να κάνεις unlock και ξεχωριστά να κάνεις αποθορυβοποίηση, το luma ή το chroma. Δεν έχω κάποιο παράδειγμα σε αυτές τις φωτογραφίες για να δείξω το noise reduction, αλλά είναι πολύ απλό. Μπορείς να αλλάξεις ξεχωριστά το θόρυβο στο luma και στο chroma και να μιξάρεις αν θες με το original αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας το blend. Τώρα ο λόγος που φέραμε αυτή τη φωτογραφία εδώ πέρα είναι για να μιλήσω λίγο για τα curves και άνοιξα το curves εργαλείο εδώ πέρα, αλλά αυτό το εργαλείο έχει άλλα είδη curves εδώ πέρα και αν τα βλέπετε πρώτη φορά ίσως τρομοκρατηθείτε, αλλά είναι απλό σχετικά. Αυτό το curve είναι όπως το βασικό curve που έχουμε συνηθίσει σε άλλα προγράμματα και αλλάζει το exposure βασικά σε διαφορετικά τονικά τμήματα της εικόνας ή μπορείς να δουλέψεις σε μεμονωμένα κανάλια από εδώ και να κάνεις έτσι επεξεργασία. Για παράδειγμα, μπορείς να αφαιρέσεις green ή να ανεβάσεις λίγο το blue κανάλι κλπ. Το κάνω reset,
Επίσης υπάρχουν άλλα είδη curves στο Resolve, όπως το Hue versus Hue, που μπορείς να αλλάξεις μία συγκεκριμένη χρειά χρώματος και μπορείς πολύ απλά να πας και να επιλέξεις τη χρειά που θες και θα σου δώσει εδώ πέρα το που βρίσκεται. Το βλέπουμε και στην καμπύλη από πίσω. Και απλά πάνω κάτω μπορείς να αλλάξεις τη συγκεκριμένη χρειά. Θα δεις ότι αφήνει κάποιες περιοχές πίσω και αυτό μπορείς πολύ εύκολα να πας σε αυτά τα controls και να τα φέρεις λίγο πιο πίσω και να επιλέξεις ολόκληρη την περιοχή. Ή προς τα κάτω θα το αλλάξει σε μαντζέντα. Επίσης εδώ έχει Hue versus Saturation, που σημαίνει να αλλάξεις τον κορεσμό μία συγκεκριμένης χρειάς και αν επιλέξω πάλι αυτό το μπλε μπορώ να του πω από εδώ πόσο κορεσμένο να είναι το συγκεκριμένο χρώμα ή πόσο desaturated. Με τον ίδιο τρόπο. Πανίσχυρα controls και μπορείς να κάνεις πραγματικά πολλή δουλειά μέσω αυτών των curves. Έχει πολύ περισσότερα curves. Μπορείς να αλλάξεις τη φωτεινότητα, παράδειγμα, μία συγκεκριμένη χρειάς. Πόσο φωτεινό είναι το μπλε ή πόσο σκοτεινό είναι το μπλε. Και εγώ τα κάνω reset κάθε φορά, αλλά μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις όλα ταυτόχρονα. Παράδειγμα, εδώ έχουμε και τη χρειά. Και αν θες να μετακινήσεις αυτά χωρίς να αλλάξεις τίποτα, μπορείς απλά να κάνεις reset αυτό εδώ πέρα και δεν θα το μετακινήσει πάνω κάτω το συγκεκριμένο point και να αλλάξει μόνο το μεσαίο. Εδώ είναι τώρα δύο ενεργοποιημένα. Είναι και το Hue versus Luminance και το Hue versus Hue. Έτσι, δηλαδή είναι πιο σκοτεινό το mauve ή πιο φωτεινό το mauve. Το Saturation versus Saturation μας επιτρέπει να αλλάξουμε τον κορεσμό ανάλογα με το πόσο κορεσμένο είναι ήδη ένα χρώμα. Δηλαδή μπορούμε να αυξήσουμε more τα χρώματα που είναι ήδη έντονα ή αντίθετα να τα μαζέψουμε λίγο αν φαίνονται υπερβολικά, χωρίς να επηρεάσουμε τόσο τις ουδέτερες περιοχές της εικόνας. Το Luma versus Saturation ελέγχει τον κορεσμό με βάση τη φωτεινότητα της εικόνας. Για παράδειγμα, μπορούμε να μειώσουμε τον κορεσμό στα πολύ σκοτεινά σημεία ή στα highlights, ώστε οι σκιές και τα λευκά να φαίνονται πιο καθαρά, ενώ κρατάμε περισσότερο χρώμα στους μεσαίους τόνους. Κάπως έτσι συμπεριφέρεται και το film. Το Saturation versus Luminance κάνει το αντίστροφο. Αλλάζει τη φωτεινότητα με βάση τον κορεσμό. Με απλά λόγια, μπορούμε να κάνουμε τα πολύ κορεσμένα χρώματα λίγο πιο φωτεινά ή πιο σκοτεινά. Κάτι που είναι χρήσιμο όταν έντονα χρώματα φαίνονται πολύ ηλεκτρικά ή τραβάνε υπερβολικά την προσοχή. Το Chroma Color Wrapper ή αλλιώς Chroma Wrapper είναι το πιο νέο και το πιο εξελιγμένο εργαλείο. Αντί να μετακινούμε σημεία πάνω σε ένα κλασικό πλέγμα, δουλεύουμε πάνω σε ένα chromaticity diagram, δηλαδή σε ένα χάρτη των χρωμάτων. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα χρώμα μες στην εικόνα και να το μετακινήσουμε προς μία άλλη χρωματική κατεύθυνση με πολύ φυσικό τρόπο. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμο όταν θέλουμε να αλλάξουμε ένα συγκεκριμένο χρώμα, όπως έναν ουρανό, ένα ρούχο ή μια χρωματική απόχρωση, χωρίς να χαλάσουμε εύκολα τις γειτονικές περιοχές. Τώρα θα μιλήσουμε λίγο για τα qualifiers. Και τα qualifiers είναι ένας τρόπος να επιλέξεις μια περιοχή χρώματος και μπορείς πολύ απλά να πας πάνω από ένα χρώμα και θα κάνει την επιλογή. Και βλέπουμε ότι στο Node έχει ήδη επιλέξει κάποια χρώματα, αλλά αν θες να το δεις στο Viewer, μπορείς να πας εδώ στα Highlights και να ενεργοποιήσεις το Highlight και θα σου δείξει ποια περιοχή είναι επιλεγμένη αυτή τη στιγμή. Και το shortcut είναι Shift-H και βλέπουμε ότι έχει λίγο θόρυβο εδώ πέρα και μπορείς να αλλάξεις καταρχήν τις ρυθμίσεις από το Qualifier το ίδιο, δηλαδή αν θες μεγαλύτερη περιοχή χρώματος, μπορείς απλά να την επεκτείνεις και να αλλάξεις και το πόσο κάνει Fade Out. Αν θες πιο σκοτεινά, γιατί βλέπουμε ότι εδώ η σκοτεινή περιοχή δεν είναι επιλεγμένη, μπορείς να αρχίσεις να το επεκτείνεις προς τα εδώ ή μπορείς να βελτιώσεις την επιλογή αλλάζοντας παραμέτρους εδώ πέρα. Παράδειγμα, μπορείς να αλλάξεις το White Clip και να το κάνεις και λίγο blur και να επιλέξει πολύ καλύτερα το χρώμα σε σχέση με πριν. Και εφόσον το έχεις επιλεγμένο, μπορείς να πας πίσω στα primaries και να κάνεις ό,τι αλλαγή θες. Κάνω λίγο πιο έντονο.
Και έτσι δουλεύουν τα qualifiers. Έχεις διαφορετικά qualifiers για hue, saturation, luminance, έχει qualifiers για red, green, blue, που είναι διαφορετικός τρόπος να επιλέξεις ζώνες χρώματος. Έχεις το luminance qualifier μόνο για περιοχές φωτεινότητας. Έχεις το 3D qualifier που είναι άλλος τρόπος να επιλέξεις περιοχές χρώματος. Και γενικά το qualifiers είναι ένας πολύ ευέλικτος τρόπος να διαλέξεις μια περιοχή και να την τροποποιήσεις. Έχω ανοίξει άλλη μια φωτογραφία για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Και πριν μιλήσουμε για τα Windows, θα μιλήσουμε λίγο για το Node Graph. Στο Node Graphs μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά nodes και κάθε node να έχει μία διόρθωση πάνω, ώστε να μπορούμε να κάνουμε πιο ελεγχόμενη τη χρωματική διόρθωση που κάνουμε στις φωτογραφίες. Αν παράδειγμα θέλω να διορθώσω τον ουρανό και κάνω και άλλες διορθώσεις μετά σε διαφορετικά τμήματα της φωτογραφίας και θέλω να πάω πίσω στον ουρανό και να αλλάξω πράγματα ή να απενεργοποιήσω τελείως τη διόρθωση του ουρανού, αυτό μπορώ να το κάνω με nodes. Δημιουργείς καινούρια nodes ή με C-click add node, add serial και θα βάλει ένα άλλο node ή με Alt-S μπορείς να κάνεις γρήγορα nodes και να τα μετακινήσεις όπου θες. Εδώ έχω 4 node τώρα που δεν κάνουν τίποτα. Το πρώτο έχει απλά τις βασικές ρυθμίσεις επεξεργασίας που κάναμε στο Photos. Στο δεύτερο node θα πάω και θα δημιουργήσω ένα window και έχω πάει ήδη στα Windows. Το window είναι απλά μια περιοχή, όπως ένα gradient ή ένα τετράγωνο, ένας κύκλος ή οτιδήποτε. Θα βάλω για παράδειγμα ένα gradient και Shift-S για να δω ποια περιοχή είναι επιλεγμένη. Και από εδώ μπορώ να το επεκτείνω. Πάω πάνω. Και έχοντας αυτό το gradient τώρα, μπορώ πολύ απλά να πάω στα midtones και να τροποποιήσω αυτή την περιοχή του ουρανού ή στα offset, κάνουμε λίγο πιο έντονο, ή να αλλάξω το contrast, κατεβάσω το offset και να αλλάξω μόνο τη συγκεκριμένη περιοχή. Και αυτά είναι τώρα στο συγκεκριμένο node. Αν θέλω μπορώ να απενεργοποιήσω το node με Command D ή να το ενεργοποιήσω πάλι και να δω τη συγκεκριμένη διόρθωση. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις άλλα είδους Windows όπως κύκλους και από εδώ αλλάζεις το πόσο soft είναι. Παράδειγμα μπορώ να αλλάξω το offset και να τον κάνω invert και να κάνω παράδειγμα vignetting με manual τρόπο. Μπορεί να θες παράδειγμα να έχει μπλε tint στο vignetting. Αυτά μπορείς όλα να τα κάνεις χρησιμοποιώντας τα Windows και μπορείς να χρησιμοποιήσεις και πολλαπλά Windows. Παράδειγμα τώρα ο κύκλος κάνει fade προς τα έξω και φτιάχνει αυτό το vignetting, αλλά το συγκεκριμένο τμήμα δεν θα το επηρεάσει. Και τα qualifiers και τα Windows είναι πανίσχυρος τρόπος για να επιλέγεις διάφορες περιοχές της φωτογραφίας, αλλά υπάρχει ακόμη ένα εργαλείο το οποίο είναι πάρα πολύ ισχυρό και αυτό είναι το Magic Mask. Και με το Magic Mask μπορείς πανεύκολα να επιλέξεις για παράδειγμα τον ουρανό, κάνοντας απλά ένα κλικ. Και με Shift-H μπορώ να ενεργοποιήσω και να απενεργοποιήσω την επιλογή και από εδώ μπορείς να αφαιρέσεις κάτι αν το έχει επιλέξει ή να χρησιμοποιήσεις ακόμη και manual τρόπο όπως πινέλα για να επιλέξεις ή αφαιρέσεις κάποιες περιοχές από την επιλογή. Και με το Magic Mask επιλεγμένο θα πατήσω Shift-H και μετά μπορώ να κάνω Color Grade ξεχωριστά τον ουρανό. Για παράδειγμα να τον σκοτεινιάσω αν θέλω ή να ανεβάσω τον γάμα ή να κατεβάσω τον γάμα για να δημιουργήσω περισσότερο contrast ή αν θέλω απευθείας πάω στο contrast και μπορώ να χρησιμοποιήσω και το Mid Detail για να αυξήσω το Micro Contrast. Τώρα βλέπουμε ότι η μάσκα που έχει δημιουργήσει έχει κάποια προβλήματα και πολύ εύκολος τρόπος για να το διορθώσουμε αυτό είναι να πάμε πίσω στο Magic Mask και να βάλουμε την ποιότητα στο Better. Και αυτό θα λύσει όλα τα προβλήματα. Και είναι ένας εναλλακτικός τρόπος για να επιλέξεις κάτι στη φωτογραφία και να κάνεις χρωματική διόρθωση στη συγκεκριμένη περιοχή. Τώρα, αν σε μια φωτογραφία θες με χειροκίνητο τρόπο να αφαιρέσεις συγκεκριμένα πράγματα, μπορείς να πας στο Fusion. Και το Fusion είναι από μόνο του ολόκληρο σεμινάριο, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα δούμε ένα συγκεκριμένο εργαλείο μόνο. Και αυτό είναι το input αρχείο, δηλαδή φωτογραφία, και εδώ είναι το export. Και έχοντας επιλεγμένο το input, θα πατήσω shift space και θα γράψω paint. Και θα βάλει μετά το input το paint effect. Και εδώ βλέπουμε δύο παράθυρα αυτή τη στιγμή. Μπορώ να πάω σε ένα παράθυρο πατώντας αυτό εδώ το κουμπί, θα κάνω zoom. Και θα επιλέξω το clone και μπορώ να αλλάξω το stroke
ή τα brush controls που είναι το μέγεθος από εδώ, ή απλά πατώντας το command, και ας πούμε ότι θέλω να βγάλω αυτό το σημάδι εδώ πέρα, θα πατήσω alt σε μια περιοχή που είναι κοντά στο χρώμα που θέλω να αφαιρέσω και θα κάνω paint από πάνω. Όπως και εδώ. Undo, αυτό δεν το θέλω. Δηλαδή μπορείς να δουλέψεις με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν έχεις τα AI εργαλεία του Resolve, στη free έκδοση μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Paint για να κάνεις αυτές τις διορθώσεις ή να βγάλεις σκόνη από διάφορα τμήματα της φωτογραφίας. Τώρα τη συγκεκριμένη φωτογραφία την έχω φτιάξει με τα εργαλεία που ήδη έχουμε δει και θέλω να κάνω sharpening. Και υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τρόποι να κάνεις sharpening στο DaVinci Resolve. Θα σας δείξω πρώτα το χειροκίνητο τρόπο και θα δημιουργήσω ένα καινούριο node. Θα το ονομάσω sharpening. Και δεξί κλικ και θα επιλέξω το color space του node να είναι σε LAB, και αυτό γιατί θέλω να απομονώσω την περιοχή luminance, και θα πάω στο sharpen and blur και θα το βάλω στο sharpen και θα κάνω unlock, και το πρώτο πλέον κανάλι αντιπροσωπεύει το luminance, οπότε θα το κατεβάσω περίπου 48 ή 47, θα αυξήσω το softness στο 2 και το level στο 8. Για τη συγκεκριμένη τεχνική έχω ολόκληρο βίντεο και σας προτείνω να το δείτε που αναλύω πιο αναλυτικά το τι γίνεται εδώ πέρα. Αλλά αν κάνω zoom πλέον μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας τη manual τεχνική για sharpening. Θα το σβήσω τώρα αυτό το node, θα βάλω ένα καινούριο node με altες, και αν γράψω sharpen, υπάρχουν πολλά διαφορετικά sharpening, φίλτρα στο DaVinci Resolve, και αυτό που χρησιμοποιώ πλέον είναι το Ultra Sharpen, που δυστυχώς είναι διαθέσιμο μόνο στη Studio έκδοση, αλλά αν θέλετε είτε χρησιμοποιήσετε ένα από τα 3 που υπάρχουν εδώ, είτε τη manual τεχνική που έδειξα πριν λίγο. Οπότε θα το κάνω drag and drop πάνω στο node, θα κάνω λίγο zoom και βλέπουμε ήδη τι έχει κάνει. Shift D, απενεργοποιώ, ενεργοποιώ, Shift D, να απενεργοποιήσω το node. Και μπορείτε να παίξετε με το sharpening amount από εδώ, αν θέλετε λιγότερο ή περισσότερο sharpening. Πριν κλείσω θα δείξω πώς φτιάχνω ακόμη μία φωτογραφία χρησιμοποιώντας περισσότερο το color page. Αλλά προσωπικά ξεκινάω πάντα από το photos και αυτή τη στιγμή θα ξεκινήσω με crop και θα το κάνω μάλλον 2:3. Φέρω τη φωτογραφία κάπου εδώ. Κροπάρω λίγο ακόμη και απλά θα φτιάξω λίγο το exposure και ίσως κατεβάσω τα highlights και κάνω λίγο boost στα shadows και το sharpen στο 0, γιατί θα κάνω sharpen ξεχωριστά, και μετά από αυτή την επεξεργασία θα πάω στο color page. Και αυτό το node είναι οι βασικές ρυθμίσεις που κάναμε στο photo page, και θα πατήσω Option S και θα δημιουργήσει ένα node στη σειρά, και τα nodes θα επεξεργάζεται το Resolve από το πρώτο προς το τελευταίο, και βλέπουμε τη σύνδεση εδώ πέρα μέχρι να πάει στο output. Σε αυτό το node απλά θα κάνω λίγο περισσότερο επεξεργασία. Καταρχήν να κλείσει το photo album, δεν το χρειαζόμαστε. Και κάποιες φορές όταν δουλεύουμε σε κάθετα layout, portrait δηλαδή, μπορείς να πας εδώ πάνω και να αλλάξεις το layout του Resolve σε portrait και θα έχεις περισσότερο χώρο για να κάνεις δουλειά. Και θα ξεκινήσω πάλι από το να κάνω refine το πρόσωπο, και έχω ανοιχτά τα effects εδώ και θα πάρω το blemish removal και το βάλω πάνω από το node που δημιουργήσα και θα αυξήσω λίγο το strength και βλέπουμε εδώ τι κάνει. Off, on, off, on, και στη συνέχεια το phase refinement, αλλά πριν το βάλω αυτό θα κάνω άλλο ένα node και καλό είναι να τα ονομάζουμε για να θυμόμαστε τι έχουμε κάνει εκεί πέρα, και θα βάλω το phase refinement από πάνω και θα κάνω detect faces, disable το show overlay και θα αρχίσω να πειράζω τις ρυθμίσεις εδώ πέρα.
skin texture και ίσως λίγο τα mid-tones παραπάνω. Κάνω reframe με Z, color boost. Ωραία, θα τα αφήσω εκεί για την ώρα. Τα μάτια θα τα κάνω λίγο παραπάνω sharpen και brightening και highlight, θα φωτίσω. Τα lips θα τα αφήσω όπως είναι και δεν θα κάνω τίποτα άλλο στο AI Face Refinement. Πριν κάνω οτιδήποτε άλλο θα αλλάξω εδώ στα scopes και μπορούμε πάλι να δούμε όποιο scope θέλουμε. Παράδειγμα histogram κλπ. Και το επόμενο βήμα είναι ότι θέλω να φτιάξω λίγο τα highlights σε αυτή την περιοχή, οπότε θα φτιάξω ένα note, θα το ονομάσω highlights. Και απλά θα πάω στο gain και θα τα επαναφέρω λίγο. Όχι πάρα πολύ, κάπου εκεί ίσως. Και πριν, μετά. Και θα φτιάξω άλλο ένα node γιατί θέλω να κάνω τη φωτογραφία black and white. Και θα το βάλω εδώ. Και κάποιες φορές που το interface είναι κάπως έτσι, το RGB mixer και κάποια άλλα πράγματα μπορείτε να τα βρείτε σε αυτό εδώ πέρα το μενού. Οπότε θα πάω στο RGB mixer, θα ενεργοποιήσω το monochrome, θα αφήσω το preserve luminance ενεργοποιημένο γιατί αλλιώς θα αυξομειώνεται η φωτεινότητα όσο μιξάρω τα κανάλια και δεν θέλω να γίνεται αυτό. Οπότε θα αρχίσω να πειράζω λίγο τις ρυθμίσεις εδώ για να δω πώς θέλω να είναι ακριβώς. Φέρεσω ίσως λίγο πράσινο και μπλε. Δεν θέλω τόσο contrast, οπότε θα τα αφήσω κάπου εκεί. Και πριν προχωρήσω παραπάνω θέλω να αφαιρέσω αυτές εδώ τις λεπτομέρειες από το plover. Και για να το κάνω αυτό θα πάω στο Fusion. Και στο Fusion απλά θα επιλέξω τη φωτογραφία εδώ. Και θέλουμε να βάλουμε το Paint Node ενδιάμεσα πριν την έξοδο. Οπότε θα πατήσω Shift Space, Paint, Add. Και για να φτιάξω το layout εδώ θα ενεργοποιήσω αυτό εδώ. Θα κάνω Zoom. Και στο Mode θα επιλέξω Paint. Το μέγεθος του brush μπορεί να το αλλάξουμε από εδώ ή απλά με Command. Και θα κάνω Command σε αυτή την περίπτωση. Θα πατήσω Alt στο σημείο που θέλω να κλωνοποιήσω και απλά θα κάνω ένα stroke από πάνω. Και αυτό είναι το πρώτο. Θα κάνω το ίδιο σε αυτά εδώ. Ίσως μικρότερο stroke αυτή τη φορά. Το κάνω λίγο καλύτερα. Ok. Και αυτό ήταν πίσω στο color page. Και βλέπουμε τα σημάδια έχουν φύγει πλέον. Και η φωτογραφία είναι σχεδόν έτοιμη. Αν θέλω μπορώ να κάνω επιπλέον κάποιο final grade στο τέλος. Παίζοντας πάλι με το gamma lift gain. Και ίσως ανεβάσω λίγο το gamma. Και βασικά έτσι γίνεται η επεξεργασία. Δηλαδή κάνεις δουλειά σε stages. Δηλαδή μπορεί να κάνεις μια αρχική διόρθωση στο row, μετά δεύτερη διόρθωση σε κάποιο σημείο, μέχρι να έρθει το τελικό αποτέλεσμα εκεί που θέλουμε. Και το τελικό effect που θα κάνω είναι θα κάνω sharpening. Οπότε στα effects θα επιλέξω ultra sharpen. Και αν δεν έχετε τη studio version μπορείτε να κάνετε τη manual διαδικασία που σας έδειξα για sharpening. Κάνω λίγο zoom και χωρίς sharpening, με sharpening. Θα αφήσω κάπου εδώ, χωρίς, τέλεια. Θα σας δείξω τώρα πώς να αντιγράψετε grades και έχει πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Παράδειγμα, να αλλάξω κάποιες ρυθμίσεις σε μία φωτογραφία και θέλω να τα αντιγράψω σε μία άλλη φωτογραφία, μπορώ να κάνω δεξί κλικ, copy attributes και στην επόμενη φωτογραφία που θέλω να τα αντιγράψω, δεξί κλικ, paste attributes και θα απενεργοποιήσω το photo transforms γιατί αυτό θα αντιγράψει το crop και άλλες παραμέτρους και θα του πω να αντιγράψει μόνο το row και τα color adjustments, δηλαδή ό,τι είναι εδώ και ό,τι είναι στα color adjustments στο photo και θα κάνει αντιγραφή το grade που βρίσκονται σε αυτά τα δύο tabs σε αυτή τη φωτογραφία. Αν δουλεύετε στο color και έχετε ήδη ένα grade που χρησιμοποιεί όλα αυτά τα εργαλεία του Resolve, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το gallery. Ένας διαφορετικός τρόπος. Δεξί κλικ πάνω στη φωτογραφία, grab still
και θα πάρει ένα still από το συγκεκριμένο grade και μετά μπορώ να πάω σε οποιαδήποτε άλλη φωτογραφία και να κάνω δεξί κλικ ή απλά να κάνω overlay, βλέπω το grade, apply grade και θα την αντιγράψει σε αυτή τη φωτογραφία. Άλλος τρόπος για να κάνεις το ίδιο πράγμα είναι να ενεργοποιήσεις τα photo albums που θα δείξει αυτά τα thumbnails εδώ πέρα και θα επιλέξεις πρώτα τη φωτογραφία που έχει το grade που θες να αντιγράψεις τις υπόλοιπες και μετά όλες τις υπόλοιπες φωτογραφίες και βλέπουμε εδώ την πρώτη φωτογραφία ότι είναι επιλεγμένη και δεξί κλικ apply grade και το grade θα το αντιγράψει σε όλες τις υπόλοιπες φωτογραφίες. Αυτός είναι ένας γρήγορος τρόπος για να μπορείς να αντιγράφεις grade. Αν έχεις 100 φωτογραφίες και θες το ίδιο grade σε όλες, μπορείς να φτιάξεις την πρώτη, να την αντιγράψεις όλες γρήγορα και αυτό ήταν. Τέλος, πώς κάνουμε export. Θα πάμε στο deliver module και μπορούμε εδώ να ορίσουμε το φάκελο, θα κάνουμε export. Και το file name, βεβαιωθείτε ότι το album είναι το σωστό album από αυτά που έχουμε δημιουργήσει. Το format, την ανάλυση που μπορείς να αφήσεις την ανάλυση όσο έχει ή να κάνεις scale, παράδειγμα η μεγάλη πλευρά μπορεί να θέλω να είναι 3000 pixels. Την ποιότητα του JPEG στη συγκεκριμένη περίπτωση και αν θες να κάνεις include metadata που έχεις βάλει στο photo page. Και απλά add to render queue και render all και θα κάνει το export. Και αυτά από το συγκεκριμένο βίντεο. Είδαμε πάρα πολλές λειτουργίες στο Resolve, πώς μπορείς πολύ εύκολα να επεξεργαστείς φωτογραφίες μόνο μέσω του photo page, πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το color page για να κάνεις ακόμη περισσότερα πράγματα και πώς να κάνεις export στο τέλος. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!